Για άλλη μία φορά εδώ στο sportotal.gr είναι σήμερα με έναν από τους ανθρώπους που μου έχει αγκαλιάζει όταν έφτασα εγώ στην Ελλάδα. Ο κύριο Τόκη Φυλακούρη με το Πέτρο Φυλακούρη, μια οικογένεια που έχει ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο, αλλά μην ξεχνάτε να κάνετε like, καρδούλα κτλ. Θέλουμε τη βοήθειά σας, να γραφτείτε στο κανάλι. Κύριε Φυλακούρης, μεγάλη μου τιμή που σας έχω σήμερα εδώ. Πέτρο, ευχαριστώ πάρα πολύ, μεγάλη τιμή. Και βλέπω ότι εσύ κάνει και βήματα για να γράφει και εσύ τη δική σου ιστορία. Θα μιλήσουμε για το Ποσειδώνιο Γλυφάδα, αλλά προηγείται η μεγαλύτερη. Καταρχάς, Μαρσέλο, μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι επιτυχίες στο κανάλι σου, όπως ήσουν και εσύ στα αθλητικά σου δρόμενα, ήσουν από τις κορυφαίες. Αυτό που ήθελα να σου πω είναι ότι πρώτα θα μιλάμε στον ελληνικό. Ο κόσμος μας ξέρει τώρα σαν Τότης, σαν Μαρσέλο, σαν Πέτρο, μας ξέρει όλος ο κόσμος. Απλώς πρέπει να καταλάβουν οι νεότεροι ή αυτοί που είναι οι παλαιότεροι τι μπορεί να προσφέρει ένας ποδοσφαιριστής παίζοντας σε μια μεγάλη ομάδα ή φτάνοντας στα τελειώματά του σε μικρότερες ομάδες, είτε σαν παίκτης είτε σαν προπονητής. Ο σεβασμός και η αξιοπρέπεια η οποία υπάρχει είτε όταν παίζει σε μεγάλη ομάδα είτε όταν είσαι σε μικρή ομάδα. Μπράβο. Εγώ έχω ένα πράγμα από μικρό. Εγώ όταν έπαιζα στη μεγάλη, εγώ ξεκίνησα να παίζω με 17 χρονών, έπαιζα στην πρώτη ομάδα. Τι γινόταν? Τα παιδιά, οι νέοι, μόλις τρώμε το μεσημεριανό, το βραδινό, τσούν στο δωμάτιο ή βόλτα για να δούμε καμία πιτσιρίκα, κάτι κτλ. Εγώ έμενα στο τραπέζι, γιατί οι μεγάλοι μένουν στο τραπέζι. Έτσι δεν είναι? Σωστό. Εγώ έμενα στο τραπέζι με τους μεγάλους ποδοσφαιριστές στην εθνική, την έτσι αλλιώς, γιατί εκεί βγαίνουν την ιστορία, εκεί βγαίνει το ζουμί, η συζήτηση αυτά, και εγώ νόμιζα ότι κέρδιζα από αυτό. Έμαθα ιστορίες, γιατί τα νέα παιδιά δεν θέλουν να μάθουν από τους πιο έμπειρους. Δεν ξέρουνε. Αλλά νομίζω ότι ξέρουν. Αυτό είναι το. Δηλαδή αυτό συμβαίνει και με εσέναν και με μέναν. Ο Πέτρος, εντάξει, έτυχε να παίξει στον Απόλλωνα, δεν έπαιξε σε μεγάλη ομάδα, πολύ μεγάλη ομάδα για να καταλάβει. Με σταματάνε στον δρόμο Πανουσκάρη με τα παιδιά τους, 14 και 15 χρόνια, και του λένε: ξέρεις ποιος είναι αυτός? Μαμά, λέει, δεν ξέρω. Παίζει στον Παναθηναϊκό, έπαιζε στον Παναθηναϊκό, δεν ξέρουν την ιστορία. Δεν τους έχουν καθίσει να τους πούνε. Βλέπουν τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ, τη Ρεάλ Μαδρίτη, τη Μπαρσελόνα, τη Βραζιλία, με καταλαβαίνετε τη Γερμανία. Ναι. Και βλέπουν μόνο φωτογραφίες. Και λέει: εγώ είμαι ο Ρονάλντο. Ή στην Ελλάδα είμαι ο τάδε ποδοσφαιριστής. Δεν κάθεται ο πατέρας εκεί όπως λες στο τραπέζι ή να καθίσουν να δουν την τηλεόραση, το αθλητικό γεγονός, το αθλητικό ένα παιχνίδι, να του εξηγήσουν αυτό και αυτό και αυτό. Διότι το παιδί δεν το πολύ ενδιαφέρει, μην νομίζεις. Το παιδί μου έχτασε στο πρώτο παιχνίδι την Κόπα. Ναι. Εγώ ήμουν εκεί, βλέπω Μεξικό, South Africa, και το παιδί μου δεν. Εκεί στο υπολογιστή και έπαιζε τα δικά του. Ανδρέα, ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Είναι το μεγαλύτερο γεγονός του ποδόσφαιρου, του κόσμου. Αυτό είναι κορυφή. Δεν υπάρχει καλύτερο τουρνουά από αυτό. Και εσύ ασχολείται με το χούμπλο. Μα υπάρχουν παιδιά που βρέουν στην μπλούζα τους Ρονάντο ή Ροναντίνιο ή Μέση, και του λες ποιος είναι αυτός και δεν ξέρει. Εσύ που ασχολείται με την παραγωγή του επόμενου ποδοσφαιριστής, πώς τον βλέπει η καινούρια γενιά, αυτές οι γενιές? Είναι πολύ δύσκολο, γιατί οι γονείς κατά κύριο λόγο τα έχουν αφήσει λίγο τα παιδιά. Δεν τους προσφέρουν αγάπη, στοργή, να τους μάθουν, που είναι το παραμύθι, το προηγούμενο, πώς έφτασε να είναι και το παιδάκι η ίδια ομάδα με τον πατέρα και να του εξηγήσει. Τα αφήνουν, παίρνουν ένα tablet, παίρνουν ένα PlayStation. Τηλέφωνο. Τελειώνει, το τηλέφωνο είναι το τελευταίο μοντέλο iPhone 17, Samsung, Galaxy και όλα αυτά. Αλλά μήπως φταίμε εμείς, γιατί παλιά στην δική μου εποχή εγώ έβλεπα έναν πατέρα να πάει στο Ολυμπιακό στάδιο, να πάει στη Λεωφόρο με τα δύο παιδιά του. Αλλά τώρα, λόγω την επικίνδυνοτητα, δηλαδή δεν το παίρνει ο πατέρα το παιδί του, πάει μόνος του.
τι γίνεται και τώρα και στις προπονήσεις. Μόλις τελειώνει η προπόνηση, έχουν παραδείγματος χάρη προπόνηση 7 με 8 και 4. 8 και 4 κοιτάει και το παιδάκι και ο γονιός να φύγουν γρήγορα να πάνε σπίτι, να δουν τηλεόραση, να δουν καμία σειρά, ναι, υπολογιστές. Ενώ παλιά, εγώ, εσείς ακόμα πιο έντονα, τελείωνε 8 και 10 και έλεγα να κάτσω μισή ώρα, να παίξουμε λίγο μονό, να παίξουμε. Παλιά ήταν ένα παιχνίδι το γερμανικό που ήταν η μπάλα στον αέρα που ήμασταν 4-5 παιδάκια, να βαρέσουμε πέναλτι. Κάτω μαζεμένοι τις 9 ώρα και μας κυνηγάγανε. Τώρα δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει αγάπη, η φλόγα που έχει ένα παιδάκι για να παίξει. Και τι φταίει, Πέτρο? Υπάρχει, νομίζω, φταίνε οι γονείς, φταίνε τα παιδιά, φταίνε και όμως οι προπονητές που δεν το αγκαλιάζουν ακόμα περισσότερο. Κοιτάνε να κάνουν τη δουλειά τους οι προπονητές, σαν να είναι να βγάλουν ένα μισθό. Πρέπει να το αγαπήσουν. Πρέπει τον Αντρέα, που τον έχουμε και κοντά μας, πρέπει να του δώσεις όθηση, να θέλει κι άλλο να κάτσει, να θέλει κι άλλο. Γιατί όταν είχε έρθει ήταν πιο μαζεμένος. Τώρα έχει αρχίσει και ωραία. Του αρέσει πάρα πολύ. Πρέπει να ονειρευτεί αυτό το παιδί. Για να ονειρευτεί. Δηλαδή, να συνεχίσω εγώ με τον Πέτρο. Παλιά έβλεπες, τους έκανες ένα δώρο μια μπάλα και κοιμόντουσαν με την μπάλα στον ύπνο τους. Τώρα έχει φύγει αυτό. Η τεχνολογία έχει αλλάξει. Κλωτσάει όλο το σπίτι με την μπάλα. Έχουν τα κομπιούτερ, έχουν το τηλέφωνο. Μιλάς τώρα και σου λέει εκεί που του μιλάς και του λες: πρέπει να σε πάω στην προπόνηση. Στον Ποσειδώνα Γλυφάδας, ξέρω εγώ, είναι ο Λουτσιάνο, είναι ο Μαρτσέλο, είναι εσύ Πέτρο, και σου λέει: ναι, μπαμπά, ναι, μαμά, τώρα ένα λεπτό να τελειώσω. Α, τι ώρα, ούτε ξέρει τι γίνεται. Δεν τον ενδιαφέρει. Εγώ ήμουνα στην πόρτα, εγώ ερχόμουν από το σχολείο, άφησα τα πράγματα, έφαγα κάτι και δρόμο. Τα παιδιά τώρα δεν έχουν τον δρόμο. Δεν έχουν τα αλάνια. Είναι και πιεσμένα για το σχολείο, είναι και πολλά μαθήματα. Κοίτα, έχουν αγγλικά, έχουν γαλλικά, έχουν κομπιούτερ, έχουν αυτό, έχουν τον άλλο. Χρόνο για να είναι παιδιά σαν έχουν. Ναι, για να αγαπήσουν μια ομάδα. Για να αγαπήσουν ένα άθλημα. Ένα άθλημα να αγαπήσουν αν οι γονείς το σπρώξουν και όπως το λένε. Τώρα οι γονείς, και από ένα μέρος είναι σωστό, να μάθουν μία-δύο γλώσσες οι οποίες είναι απαραίτητες τώρα. Όσο προχωράμε πρέπει να ξέρουν 2-3 γλώσσες τουλάχιστον. Διότι να μπει σε γραμματέας κάπου πρέπει να ξέρει 2 γλώσσες. Βλέπεις ότι επιβιώνουν τώρα οι διερμηνείς των ομάδων, των προπονητών, των διαφόρων που έρχονται από το εξωτερικό και σου λέει: δεν πώς θα παίρνει ένα ποσό το οποίο ο ποδοσφαιριστής δεν το παίρνει. Σήμερα ο προπονητής της Εθνική Βραζιλία είναι Ιταλός. Ναι, ορίστε. Ποιος έλεγε αυτό πριν 10 χρόνια, τι θα γινόταν αυτό? Ένας Ιταλός προπονητής στην Εθνική Βραζιλία. Στη Βραζιλία που λένε Βραζιλία. Που έχει 5 το Α και το Β. Καταλάβες, αλλάζει, μας έχουν πυροβολήσει. Δηλαδή αυτά τα παιδιά, εμείς δεν είχαμε τώρα τόσα ερεθίματα όπως έχουμε αυτά τα παιδιά. Δηλαδή έρχονται. Εγώ ξέρω παιδιά που αλλάζουν ρούχα μέσα στο αυτοκίνητο για να πάνε στο επόμενο. Μαρσέλο μου, εγώ 13 χρονών, 14, ξεκινούσα από την Γλυφάδα, στη Γλυφάδα κάτω, εκεί στον Ποσειδώνα το γήπεδο, δίπλα έμενα και πήγαινα στον Παναθηναϊκό 19 χιλιόμετρα με τα πόδια. Τελείωνα 1 ώρα το σχολείο μου και γιατί είχα 3,5 ώρα προπόνηση, πήγαινα με τα πόδια γιατί δεν είχα χρήματα. Γι' αυτό ακριβώς και έπαιξα. Μήπως είναι αυτά που λέω, μήπως είμαστε πεινασμένοι και αυτά τα παιδιά είναι χορτασμένα. Σωστά, αυτό είναι λόγο. Είναι χορτασμένα. Λόγο, τώρα δεν υπήρχε, τώρα μας βλέπει χιλιάδες κόσμος. Τώρα υπάρχει, πώς το λένε, πρωταγωνιστές, υπάρχουν νικητές. Τους ηττημένους δεν τους πολύ δείχνουν τώρα, δείχνουν όλους τους νικητές. Δηλαδή τους πλούσιους, αυτούς οι οποίοι είναι οικονομικά ανεξάρτητοι, αυτοί οι οποίοι είναι πολύ μπαλαδόροι. Δεν δείχνουν πώς ξεκινάει ένας ποδοσφαιριστής. Όχι, όλοι θέλουν να γίνουν το Μέση, το Χριστιανό, αλλά δεν θέλουν να πληρώνουν το τμήμα για να φτάσουν εκεί. Γιατί έχει μια διαδρομή. Δεν ξυπνάει από τη διατροφή του. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να προσβάλλω, με συγχωρείς Πέτρο μου, δεν θέλω να προσβάλλω άλλους προπονητές. Αυτή τη στιγμή ο Ποσειδώνας Γλυφάδας έχει τον Λουτσιάνο, τον Μαρσέλο και τον Πέτρο και έχει ένα διοικητικό συμβούλιο που δεν το έχουν ούτε μεγάλες ομάδες. Έχει 100 τόσα παιδιά και δουλεύουν πολύ καλά μες στο γήπεδο, είναι τροπεούχοι στην Αθήνα, κάνουν διάφορες εκδηλώσεις και μαζεύουν κόσμο. Κάτι το οποίο είναι ζεστό αυτό το πράγμα εδώ στην Γλυφάδα. Γιατί να μην το κάνουν και σε άλλα μέρη. Αλλά εγώ στεναχωριέμαι. Γιατί εγώ βλέπω. Επειδή εγώ είμαι. Ναι.
Μέσα στο ποδόσφαιρο. Εσείς το ξέρετε. Από 6 χρονών εγώ δεν μπράβο. έχω ζει. Όπου έχω πάει, ό,τι έχω φάει και ό,τι έχει δει τα μάτια μου έχει προσφέρει το ποδόσφαιρο. Σωστό. Και εγώ το ίδιο. Εγώ δεν έχω δίπλωμα, δεν έχω τίποτα. Ο ποδόσφαιρο με έχει ταξιδεύει, με έχει ταΐζει, με έχει ποτίζει, με έχει ανοίξει το μυαλό μου. Αλλά όταν βλέπω ο Πέτρο και ο Λουσιάνο να δίνουν να κάνουν αυτές οι προπονήσεις που είναι επαγγελματικό. Το βλέπει τι αυτό κάνουν μεγάλες ομάδες στο Ποσειδόνο και σε άλλες ομάδες να παίρνουν τα λεφτά ανθρώπους που είναι ασκετοί. Καλά, αυτό συμβαίνει. Εγώ στεναχωριέμαι, εγώ το έχω πει με τον Λουσιάνο. Στην Ελλάδα συμβαίνει. Δεν είναι να σου πω όπως το λένε. Ότι μου έφερε ένα παράδειγμα. Ότι η Βραζιλία πήρε Ιταλό προπονητή. Η Γλυφάδα έχει τους καλύτερους προπονητές που έχουν παίξει από Βραζιλία. Είναι μοναδική που έχουμε διπλώματα προ. Ναι, αυτό είναι για να προπονήσουμε άλλη εθνική ομάδα. Εγώ πάω και βλέπω την προπονήση που κάνει εσύ στην ομάδα που βλέπω μετά το Λουσιάνο να κάνει εκεί. Εγώ έχω πατηδάκια. Ο κόσμος δεν εκτιμάει γιατί δεν το ξέρουν τι διαφορά έχει ένα καλό προπόνηση και μια κακή προπόνηση. Ξέρεις κάτι, είναι ακριβώς όταν πας να πιάσεις μια εργασία και έχεις το μέσον του Α υπουργού ή του πρωθυπουργού ή οτιδήποτε, ό,τι και διπλώματα να έχεις, θα μπει του φίλου του το παιδί και θα μείνεις εσύ με τα διπλώματα από έξω. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα ένας μαθητής επιστήμονας που μπορεί να βγει και να πάει ένας με μόρια. Γιατί έπαιξε ένα παιχνίδι με την εθνική παιδών και το ένα και το άλλο, είχε το μέσον και έπαιξε με την εθνική παιδών και πήγανε στη Βουλγαρία ή στη Ρουμανία και παίξανε, θα περάσει μέσα. Και το παιδί που διαβάζει και ξέρει 2 γλώσσες δεν μπορεί να περάσει. Είναι αδικίες. Υπάρχουν αδικίες. Όπως υπάρχουν και οι αδικίες σε ποδοσφαιριστές. Υπάρχουν και προπονητές οι οποίοι αποτυχάνουν ενώ είναι πάρα πολύ καλοί προπονητές και εκδιώχνονται. Έχει ένα κύκλωμα που φεύγει ο ένα, μπαίνει ο άλλος, αλλάζουν. Το που κάμισε το φοράει κάποιος άλλος. Είναι ίδιο. Ξέρεις, εσύ είσαι και μικρότερος από μένα, ναι, όπως με τον Πέτρο και ο Λουτσιάνο είναι μικρότερος. Θα σου πω κάτι. Ρώτα τον Τζοβάνι που έρχεται τώρα με αυτό το κάμπινγκ που θα κάνετε. Μαρσέλο, Λουτσιάνο, Τζοβάνι, Πέτρος, Φιλαγούρης. Μάτζιος και με συγχωρείς. Και θα έρθει ένας θα κάνει ένα κάμπινγκ, ξέρω που πάθει ένα άλλο, και θα έχει ένα προπονητή και θα γράφουν οι εφημερίδες, αυτός είναι εκεί πέρα. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Υπάρχουν. Αυτά είναι μεγαθύρια τώρα. Μέτρα. Είναι κάτι πρωτόγνωρο. Εδώ δεν υπάρχουν μέτρα σιγά-σιγά. Είναι αυτά που λέει ο πατέρας σου. Αυτά τα παιδιά δεν έχουν τη γνώση. Τι είναι αυτά που θα περάσουν αυτά τα παιδιά που θα έρθουν στο κάμπ το δικό σας. Καταλαβαίνεις. Γιατί νομίζω ότι όλοι είναι το ίδιο. Αλλά η ιστορία του Τζοβάνι δεν έχει καμία σχέση την ιστορία με τον άλλο. Η ιστορία του Λουσιάνου. Καταλαβαίνεις. Θα σου αφήνουν κάτι. Οι άνθρωποι αυτοί τώρα που μιλάμε για αυτούς αγαπάνε αυτό που κάνουν. Αγαπάνε. Δεν το κάνουν για επάγγελμα. Το αγαπάνε και ο Λουτσιάνο και ο κάθε Λουτσιάνο έρχεται όταν ξεκινάει η Ακαδημία, όταν ξεκινάμε από τις 5 η ώρα, ο Λουτσιάνο είναι από τις 3 η ώρα στο γήπεδο και οργανώνει και κάνει. Εγώ έχω προπόνηση στις 8 η ώρα και είμαι από τις 7 η ώρα στο γήπεδο. Και υπάρχει μια διαφορά που κάνουμε εμείς με όλα τα άλλα σωματεία, τα αεραστεχνικά, ότι δουλεύουμε επαγγελματικά, προσπαθούμε να φέρουμε στα παιδιά επαγγελματική γνώση και να ακολουθήσουμε όλοι το ίδιο πλάνο. Εγώ δεν ζηλεύω τον Λουτσιάνο, ούτε ο Λουτσιάνο ζηλεύει εμένα, ούτε ο άλλος προπονητής. Όλοι συνεργάζονται. Όλοι έχουν δει ότι συνεργάζονται. Αυτό ήθελα να πω. Και έτσι καταλήξαμε φέτος και μέσα σε 1,5 χρόνο ζωής, ουσιαστικά η Ακαδημία που δουλεύει επαγγελματικά, πήρανε 5 παιδιά στην μεικτή. Το ένα παιδί πήγε στην εθνική, είναι ήδη στην εθνική και είναι όφελος για το σωματείο και παίρνουμε επιβράβευση εμείς οι προπονητές, ουσιαστικά ο Λουτσιάνο γιατί είναι επικεφαλής και εμείς ακολουθάμε όλο το πλάνο. Δεν διαφέρει κάτι από δηλαδή από οι καρποί βγαίνουν σιγά σιγά. Αυτό που μου είπες εγώ δεν το ήξερα. Ότι 5 παιδιά πήγαν στη μεικτή και ένα παιδί έχει πάει στην εθνική. Αυτό είναι το σπόρους που αργίζουν να βγαίνουν. Ξέρετε τι πετυχαίνει. Διότι ο Τζοβάνι, ο Λουτσιάνο, ο Μαρσέλο και ο Πέτρος θα έχουν μια γραμμή.
δεν θα παρεκκλίνουν. Ξέρουμε ότι ο Μαρσέλο και ο Τζοβάνι και ο Λουτσιάνο ξέρουν κάτι περισσότερο, λέμε, από τον Πέτρο. Δεν θα το κάνουν τον έξυπνο και θα του δείξουν κάτι τέτοιο, όπως το λένε. Ξέρουν Θα πώς πάνε πρέπει να μπράβο. κάνει. Ο ποδοσφαιριστής τι θέλει, το παιδάκι τι θέλει. Να μάθει τα πρώτα βήματα του ποδοσφαίρου. Ποια είναι τα χτυπήματα, η στάση, ο σεβασμός, η αξιοπρέπεια μες στο γήπεδο και μετά έρχονται τι ακριβώς μπορεί να αποδώσεις έξω από το γήπεδο. Αυτά που σου έχω διδάξει, αν μπορεί να τα κάνεις. Αν δεν μπορεί να τα κάνεις, ακολούθησε. Δεν μπορεί καθόλου. Φεύγεις μόνος. Εγώ πιστεύω ότι μερικά από αυτά τα παιδιά, οι μπατεράντες και οι μανάντες, θέλουν να τους χαϊδεύουμε. Δηλαδή το ποδόσφαιρο είναι κάτι πολύ σκληρό. Το ποδόσφαιρο θέλει λόγια, θέλει να σε βάλει σε μια σωστή γραμμή. Και βλέπω το Λουσιάνο το έχει και ο Πέτρο το έχει. Πρέπει να είσαι ειλικρινής απέναντι στο παιδί. Αλλά το παιδί, όταν βλέπει ότι είσαι ειλικρινής και είσαι δίκαιο, σε σέβει. Πρέπει να είσαι δίκαιο. Όσο μιλάει στον ένα, μιλάει στον άλλο. Δεν μπορεί να χαϊδεύει τον ένα και τον άλλο να βαράει. Δεν μπαίνει στην περίπτωση όπως είδα τώρα ότι οι πατεράδες, τους έχετε πολύ καλά, είναι πολύ απομακρυσμένοι από τα παιδιά. Οι δάσκαλοι αυτοί που είπαμε που ανήκουν στον Ποσειδώνα κάνουν τη δουλειά τους. Δεν σου αρέσει, πάρ' το παιδί και φύγε. Αλλά εγώ θα κάνω αυτό που πρέπει. Εγώ αυτό που πρέπει να το μάθω είναι. Με τον δικό μας τρόπο. Με τον δικό μας τρόπο, όπως και εσύ με τον δικό σου τρόπο στο σπίτι, όταν σηκωθεί το παιδί πρέπει να πληθεί, να κάνει το σταυρό του, να σε φιλήσει και να πάει στο σχολείο. Αν το παιδί αυτό πάει στο σχολείο και ο δάσκαλος είναι λάθος και το βρίζει και ο τρόπος είναι τέτοιο, θα κατέβει το παιδί στο επίπεδο Αλλιώς. σπίτι του και να πάει και να κάνει άλλα πράγματα. Καταλαβαίνεις. Άρα πρέπει όλη η διαπαιδαγώγηση, όλοι αυτοί πρέπει να είναι σωστοί. Από το σπίτι μέχρι τον προπονητή. Διότι ο προπονητής είναι ο δεύτερος πατέρας. Να έχει μια γραμμή όπως ο δεύτερος δάσκαλος είναι ο πατέρας. πατέρας. Ο προπονητής. Γιατί τα ζήσαμε όλοι εμείς. Εγώ από 13 χρόνια, 15 παίξα στην πρώτη ομάδα του Πανέγου. 16-17 παίξα εθνικές ομάδες. Μου άνοιξαν όλα τα ενέχειρα να πάω σε σπουδές και τέτοια. Δεν είχα τη δυνατότητα να πάω σε σπουδές. Αλλά ο κόσμος λέει μόνο τα καλά, κύριε, Κοίταξε να κάτι. κύριε Φυλακόρη. Τι γίνεται. Ας πούμε, ο μεγάλος Όσκαρ, ο μπασκετμπολίστας της Βραζιλίας που έκανε, έλεγε τι. Παιδιά, όσο πιο πολύ προπονούμε, περισσότερη τύχη έχω. Σωστά. Δηλαδή είναι απίστευτο. Όταν προπονούμε όλη την ημέρα, την άλλη μέρα βγαίνουν ο κόσμος νομίζει. Ο κόσμος λέει για το Wembley, για το κύριο Τότι, και μεγάλη τιμή κτλ. Αλλά δεν λέει κανένας τι περπατήσει 3,5 ώρα για να πάει από Γλυφάντα στη προπονήση. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, κοίτα, θα σας πω και άλλο, χωρίς να το ξέρω. Χωρίς ένα ποτηράκι νερό, Τίποτε. Στενό, μέχρι εκεί, θα είχα πει νερό εκεί και μετά γύρναγα. Το καταλαβαίνω. Αυτά τα παιδιά, δηλαδή εγώ πάω σε παραλία με τα παιδιά μου. Από το σπίτι μέχρι φτάσω εκεί, χυμό, αυτό. Δηλαδή, φύγανε από το σπίτι οι άνθρωποι, δηλαδή φτάσαμε στην παραλία, δεν έχουμε βγάλει τα ρούχα, ζητάνε χυμό. Καταλαβαίνεις, δεν έχουν περάσει αυτά τα πράγματα. Άμα τους πλέω, πρέπει να περπατήσουμε 2,5 ώρα, δηλαδή θα με σκοτώσουν. Κάτι που θα σου πω που ταιριάζει με αυτό που είπες. Πήγαινα λοιπόν στη Λεωφόρο, ξεκίναγα 12 η ώρα, 3 η ώρα είχαμε προπόνηση, η μικρή, και όταν παίζαμε, αυτοί οι οποίοι μας δίνανε ένα κέρμα και παίρναμε μία λεμονάδα να πιούμε στο τέλος. Εγώ που ερχόμουν με τα πόδια, πίναγα. Και τι έκανα. Του έλεγα, εσένα είναι άμα παίξουμε την Κυριακή πριν από το παιχνίδι, μικρή, θα σου δώσω 2 πάσες να βάλεις γκολ. Τέτοιο. Ναι, τότε μου, ναι. Δώσε μου το κέρμα σου. Δώσε μου το κέρμα σου. Και μου είναι το κέρμα του και έπαιρνα εγώ αναπληρωματικά 2-3 μπουκάλια μπανσκάρι ή ένα που μας δίνανε ένα κέκ, τα βάζα στην τσέπη μου και ξεκίναγα και ερχόμουν 11 η ώρα το βράδυ. Σπίτι μου. Αυτά τα παιδιά θέλουν να έχουν τη ζωή του ποδοσφαιριστής, αλλά θέλουν να πληρώσουν αυτά, δηλαδή για να κερδίσεις κάτι πρέπει να χάσεις. Αλλά δεν θέλουν. Αυτοί θέλουν μόνο το τρόπαιο. Το τρόπαιο το θέλουν. Τη φωτογραφία με το τρόπαιο. Αλλά να προπονούνται 4 ώρες την ημέρα δεν θέλουν. Η περιουσία μου ξέρεις ποια είναι. Το είπες. Με χαιρετάνε στον κόσμο, ο κόσμος πίσω και με χαιρετάνε και λένε στο παιδί τους αυτός έπαιξε μπάλα και εκείνο γύρω. Και τους χαιρετά όλους. Ενώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τους χαιρετάς και σε κοιτάνε μακριά και λένε γεια. Όχι, η περιουσία είναι αυτή του κόσμου.
Που για να μπω στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας, εγώ όταν παίζουμε στη Λεωφόρου Αλεξάνδρας, για να μπω κάνω 25 λεπτά. Για 100 μέτρα. Διότι με σταματάνε, φωτογραφίες. Αυτό είναι τέτοιο, είναι καλό παιδί. Δεν έχω φάει και την κάρτα. Έχω παίξει 350 συμμετοχές και δεν έχω δεχτεί και την κάρτα. Κάτι σημαίνει αυτό. Με χτυπάγανε και ερχόταν ο διαιτητής να δείξει κάτι και έλεγα παραπάτησα. Πάτησα το ένα πόδι με το άλλο. Ούτε διαμαρτυρία ούτε τίποτε. Και διάστηση έχω πάθει και με έχουν πάει στο νοσοκομείο μέσα από το γήπεδο. Και καρφιά στο πόδι μου έχω. Τελικά δηλαδή, τότε είναι ο χαρακτήρας το καθένα. Πιστεύω ναι, είναι αυτό που πρέπει να κάνεις. Έχεις δυνατότητα να παίξεις. Δεν σου φέρει ένα πρόβλημα, ένα περιστατικό. Παίξαμε στο Wembley και ένας παίχτης της ομάδας μας του είχε αναθέσει να φυλάξει τον Κρόιφ. Στο ημίχρονο λέει ο προπονητής ο Πούτσας, δεν μπορεί να τον φυλάξει σε αυτόν, διότι είναι γρήγορος και υποστόφι και εσύ είσαι λίγο αργός, θα τον πιάσει ο Τότης. Τότε θέλω και στην τουαλέτα να πας στο χαρτί. Δεν θα τον κάνεις τέτοιο, ναι δίπλα του. Μόλις τελειώνει το παιχνίδι λοιπόν και χάσαμε, μαζευτήκαν όλες οι δύο ομάδες, οι δημοσιογράφοι, ξέρεις στο καλό το γραφείο, το press conference, με τα ποτά, με το ένα και το άλλο. Οι Ολλανδοί όλοι με πουρο, με μία μπύρα, με ένα μπουκάλι και εμείς με μία κοκακόλα, αν είχε κοκακόλα ή πορτοκαλάδα, με ένα καλαμάκι. Πρόσεξε. Και γυρίζουν και λένε, ναι, οι καλύτεροι παίκτες, ξέρω εγώ, είναι ο Κρόιφ και ο Νέσκενς. Από τον Παναθηναϊκό ήταν το νούμερο 10 και το νούμερο 8, εγώ. Και του λέει ο Πούσκας, του διερμηνέα, γιατί είπατε το 8. Γιατί λέει ήταν ο μόνος ο οποίος μέχρι την τελευταία στιγμή ακολουθήσε τον Κρόιφ κοντά. Και μου δώσε συγχαρητήρια. Και εγώ τι γύρισα και του είπα, δεν πρέπει να μου δώσετε συγχαρητήρια, γιατί μόνο το 14 έβλεπα. Δεν έβλεπα την πλάτη του Κρόιφ. Ποιος θα το έλεγε. Ενώ μου δώσαν συγχαρητήρια ότι μπορούσα να τον πιάσω τον Κρόιφ και εγώ έλεγα το 14 έβλεπα, όλο τον έβλεπα μπροστά μου. Και μου είπαν τέτοια ταπεινότητα δεν έχει πει κανένας ποδοσφαιριστής. Όχι, αλλά αυτό είναι ένα πράγμα που είναι ο χαρακτήρας σας. Δηλαδή αυτό είναι από τα πράγματα που σας εκτίμησα πολύ. Γιατί πρώτη φορά που σας είδα ήμουνα με το Βοριάζ, ο Σωτήρης Βοριάζ, με πήγε στο γήπεδάκι που είχατε εσείς εκεί και εσείς χωρίς να με ξέρετε σας σύστησε και εσείς μου ήταν πολύ ευχάριστο και πολύ αγαπημένο στην ώρα. Δηλαδή, αλλά αυτό είναι ανθρώπινο. Έτσι. Δεν έχει καμία σχέση. Σε όλους είναι. Και από τότε εσείς δεν το θυμάται καν αυτό. Εγώ το θυμάμαι. Έχει χαραμίσει. Γιατί εγώ είμαι σε μια χώρα που δεν το καταλαβαίνω τίποτα που λένε. Δεν ξέρω τίποτα. Άλλο λένε, άλλο καταλάβω εγώ. Και ξαφνικά έρχεται άνθρωπο που με αγκαλιάζει. Αλλά με αγκαλιάζει με την ψυχή σου. Εσείς μου έκανε να νιώσω πολύ άνετα εκεί στο γηπεδάκι. Κοίταξε κάτι. Η προσωπικότητα από τότε δεν σας έχω ξεχάσει. Η προσωπικότητα, Μαρσέλο μου, είναι κάτι το οποίο δεν το διαβάζεις, ούτε το μαθαίνεις. Το έχεις μέσα σου. Και αυτό φαίνεται ότι είναι φυσικό, δεν είναι ψεύτικο, γιατί υπάρχει κάποιος που είναι και ψεύτικο, το ξέρουμε και αυτό, που είναι ηθοποιός. Άμα είναι η κάμερα, αυτός αγκαλιάζει, μόλις κλείνει την κάμερα, έτσι από το μαυράκι. Είδες τι σου είπα, το πάνε είναι ειλικρίνεια, είδες σου είπα, το νούμερο 14 έβλεπα. Γιατί κάποιος φαίνεται ότι είναι ψεύτικο. Έβλεπα τον Κρόιφ, σου λέω, και έχω παίξει με τα μεγαλύτερα ονόματα. Και τι χάσατε, δεν χάσατε τίποτα που είπαν την αλήθεια. Όλο, να ξέρεις κάτι, μαθαίνεις. Μαθαίνεις τη ζωή, μαθαίνεις. Λέει καμιά φορά το θάρρος δεν φοβάται. Δεν αναγνωρίζει το φόβο. Είσαι θαραλέος, προχώρα. Μη φοβάσαι τίποτε. Είσαι ειλικρινής, καθαρό μέτωπο. Ούτε κάτω τα μάτια, ούτε τίποτε. Ευθεία, στα μάτια. Όχι, είναι αυτό που λέω εγώ στα παιδιά μου. Όποιος θα πει κακά πράγματα για μένα, θα είναι υποχρεωμένος να λέει ψέματα. Γιατί εγώ δεν θα δώσω δικαίωμα να λέει αλήθεια. Εγώ δεν κάνω κακό σε κανένα, μα μπορώ βοηθάω. Τα παιδιά σου συγκρίνουν. Αλλά αυτός
πάντα είπανε για το Χριστό, δεν θα λένε και για μένα. Σωστά. Αλλά θα είναι υποχρεωμένο να λέει ψέματα. Γιατί εγώ δεν θα τον δώσω πάτημα να λέει χαζομάρα για μένα. Η μόνη ενοχή που έχω στη ζωή μου είναι μία. Για τον Πέτρο. Έτυχε ο Πέτρος, ταλέντο μεγάλο, καλός ποδοσφαιριστής, να πάει σε κολέγιο αγγλικό. Γιατί όταν πήγα στην Αμερική ήταν ο Πέτρος 5 χρονών και τον έφερα 9. Έπρεπε να πάει σε ένα κολέγιο. Γιατί δεν ήξερε ελληνικά. Δεν είχε πάει σε ελληνικό σχολείο, πήγαινε σε αγγλικό σχολείο. Και ακολούθησε το αγγλικό το κολέγιο. Την εποχή που ήμουν εγώ σε καλή ομάδα, πρώτη εθνική και β' εθνική μετά, ο Πέτρος δεν μπορούσε να ακολουθήσει τα βήματά του. Δεν μπορούσα να του κάνω προπόνηση να έρθει σε αυτή την ομάδα. Διότι εγώ ήθελα να γίνει επιστήμονας. Να τελειώσει το κολέγιο του, να πάρει μάθει 2 γλώσσες και το άλλο. Έφυγε από το κολέγιο το ένα, πήγε στο άλλο κολέγιο. Πήγε στην Αγγλία, πήγε στο. Δηλαδή ο Πέτρος έχασε την ποδοσφαιρική του ιδιότητα του πατέρα του και νιώθω ένοχος. Ένοχος σε τι, ότι δεν έγινε αυτό που έπρεπε να είναι. Αλλά είμαι ικανοποιημένος ότι έβγαλα έναν σωστό άνθρωπο, μορφωμένο και λέω έκανε και την οικογένειά του, μου έχει προσφέρει και εγγονούλα. Από εκεί και πέρα είμαι πολύ ευτυχισμένος. Αυτό είναι η κορύφωση, το κυριότερο. Δηλαδή, όχι επειδή είσαι μπροστά μου, αλλά είσαι από τους άνθρωπους που φαίνεται ότι είχε αγάπη στην οικογένεια σου, ότι σου προσφέρανε αυτά που πρέπει. Με τα λάθη, γιατί κάνουμε λάθη. Είναι αυτά που λέω στα παιδιά μου. Δηλαδή, εγώ θα κάνω ό,τι μπορώ, αλλά μέσα στο δικό μου σκεπτικό. Εγώ θα κάνω το καλύτερο που μπορώ, αλλά το καλύτερο που μπορώ εγώ μπορεί να μην είναι αυτό που θέλεις εσύ, που ήθελες εσύ. Κοιτάξτε να δεις κάτι. Όλοι κάνουμε λάθη. Και ο Χριστός έκανε λάθος. Τον προδώσαν οι μαθητές του. Έκανε λάθος και τους συγχώρεσε. Όλοι κάνουμε λάθη. Δηλαδή, άμα κάνουμε λάθη, πρέπει να βάλουμε το μισθόλιο. Αυτό λέω, δεν είναι. Συνεχίζουμε. Με την καλοσύνη, γιατί σίγουρα εσύ πάντα ήθελα να δώσει το καλύτερο. Ο κάθε γονιός. Ας πούμε, τα 2 παιδιά μου. Ο κάθε γονιός. Εγώ τους έχω βάλει στα αγγλικά και στα γαλλικά. Φωνές, δεν θέλω, δεν θέλω. Αυτά τα γνωστά τα παιδιά. Η μάνα λίγο να μην πάνε στα γαλλικά τα παιδιά σήμερα. Όχι, θα πάνε. Θα πάνε και θα πιούνε και ένα τραγούδι στον δρόμο. Έτσι όπως πρέπει. Νομίζω εγώ ότι πρέπει. Σήμερα μερικές φορές τους μιλάμε στα ελληνικά και απαντάνε στα αγγλικά. Ναι, καλό. Γιατί θα του εκτιμήσουν αυτά που εμείς το κάναμε. Σωστά. Όταν ήταν 10 χρονών, στα 25 που θα πάρουν μια δουλειά επειδή έχουν καλή αγγλικά ή καλή γαλλικά ή ισπανικά ή πορτογαλικά. Γιατί εγώ τους έχω πει 15 χρονών, εσείς πρέπει να ξέρουν ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά, πορτογαλικά και ισπανικά. Αυτό είναι που ο μπαμπά μπορεί να σας προσφέρει. Βέβαια. Εγώ δεν θα σας δώσω ένα κτίριο 10 όροφου πρίκα. Όχι, αλλά θα σας δώσω μόρφωση. Ό,τι μπορώ από μόρφωση. Σωστά. Η γλώσσα αυτή τη στιγμή κυβερνά τον κόσμο όλο. Και εγώ δεν είχα. Αλλά αυτά εγώ μπορώ να σας προσφέρω. Μ' αρέσει εμένα, για να έρθουμε πάλι στο επίπεδο του ποδοσφαίρου, μ' αρέσει ότι η δουλειά του Λουτσιάνου, η δικιά σου, του Μαρσέλου και του Πέτρου, είναι ότι δεν λαβαίνουν υπόψη τους γονείς. Μέσα στο γήπεδο είναι αυτοί. Αυτά ξέρω να σου μάθω, αυτά θα σου μάθω. Αν έρθει ο πατέρας, έχω μάθει ότι ο Λουτσιάνο απομάκρυνε, εσύ απομάκρυνες τους γονείς, ο Πέτρος απομάκρυνε. Θέλετε να κάθεστε εκεί πέρα και βλέπετε. 2 ώρες το παιδί θα κάνει αυτά που του λέω εγώ. Μετά κάντε το ό,τι θέλετε. Και άμα είναι σωστό το παιδί, η οικογένεια, σωστή απέναντι στις υποχρεώσεις που πρέπει να είναι στο σχολείο, θα ακολουθήσουν και στο ποδόσφαιρο. Γιατί είναι μια σχολή δύσκολη το ποδόσφαιρο. Ο Πέτρο και ο Λουσιάνο με βοηθάνε, ας πούμε, ο Ανδρέα. Ναι. Δεν θέλει να φάει σαλάτες. Και εγώ του λέω, εντάξει. Αλλά εάν με ρωτάει ο Λουσιάνο και ο Πέτρο ότι εσύ τρώει όπως πρέπει ένα αθλητής, εγώ θα το πω. Θέλουν να πιούν η κοκακόλα. Εγώ λέω, κοκακόλα δεν είναι ποτό του αθλητής. Αλλά εάν θέλεις να πεις, πρόβλημά σου. Αλλά εάν με ρωτάει ο Λουσιάνο και ο Πέτρο, εγώ θα το πω. Να, δηλαδή και σαλάτα τρώει
και νερό πίνει Σωστό είναι. και χυμό πίνει. Ειλικρίνεια πίνει. Εσείς δεν το ξέρετε τι δύναμη έχετε μπρος στο παιδί. Ο πατέρα, εγώ μπορώ να λέω θα πεις νερό και αυτός θέλει καφέ. Εάν εσύ και ο Λουσιάνο και ο Ντιέγκο και ο Λεωνάρντο λένε και ο Μπάμπης να λέει νερό, είναι νερό. Τελείως. Στον ποδοσφαιριστή. Στο μικρό. Το ξέρεις ότι δεν έχω βάλει τσιγάρο στο στόμα μου. Ούτε για πλάκα. Ούτε για αστείο. Θα μου δώσει ένα τσιγάρο, θα πω μακριά. Ο Πέτρος δεν έχει βάλει. Ο Μαρσέλο, ο Λουτσιάνο δεν βάζουν τσιγάρο. Γιατί όταν ξέρουν ότι βλάπτει την υγεία πρώτα. Και μετά στο επάγγελμα που κάνεις, στο ποδόσφαιρο που χρειάζεται ανάσεση, οξυγόνο και πρέπει να έχεις πνευμόνια, όχι τόσα, πρέπει να έχεις τόσα. Ο κόσμος δεν το ξέρει. Είσαι και το πρότυπο του πρώτου παιδιού, δηλαδή 7-8 χρονών. Το πρότυπο του παιδιού είναι πρώτα ο προπονητής, μετά είναι οι άλλοι. Γιατί έτσι πρέπει να δείχνεις ωραίο χαρακτήρα, ωραίους τρόπους, να είσαι σωστός, συμπεριφορά.